Στο προηγούμενο βίντεο μιλήσαμε για τρόπους που μας βοηθάνε να επιβιώσουμε στο κρύο νερό της θάλασσας στην περίπτωση που βρεθούμε εμείς στη θάλασσα μετά από ένα ναυάγιο ή μία πτώση μας σε αυτή. Σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε για το πώς μπορούμε να διαγνώσουμε την υποθερμία σε περίπτωση που έχουμε άνθρωπο στη θάλασσα από το δικό μας σκάφος ή σπεύσαμε να βοηθήσουμε σε ένα ναυάγιο. Καθώς επίσης και ποια είναι τα βήματα που πρέπει να ακολουθήσουμε για να προσφέρουμε σωστή και άμεση βοήθεια στο άτομο που την χρειάζεται. Όπως και στα άλλα βίντεο, πάμε να πάρουμε τα πράγματα με τη σειρά. Καλώς ήρθατε. Επιτρέψτε μου να σας συστηθώ αν είναι η πρώτη σας φορά που βρίσκεστε στο κανάλι. Είμαι ο Αργύρης, εκπαιδευτής και προπονητής ιστιοπλοείας. Αν σας αρέσει η ιστιοπλοεία, καθώς και η δουλειά που κάνω, μπορείτε τώρα να δηλώσετε ότι σας αρέσει το βίντεο, να κάνετε εγγραφή στο κανάλι, πατώντας το κόκκινο κουτάκι που θα βρείτε κάτω από το βίντεο, αλλά και το καμπανάκι για να μην χάνετε κανένα από τα επόμενα βίντεο. Όσοι θέλουν να έρθουν σε επαφή μαζί μου και να ρωτήσετε κάτι ή και να προτείνετε κάτι, μπορείτε να το κάνετε μέσω των social media του καναλιού. Link θα βρείτε στην περιγραφή, όπου εκεί επίσης μπορείτε να βρείτε πληροφορίες για τις πηγές που χρησιμοποιώ, αλλά και τους τρόπους που μπορείτε να στηρίξετε την προσπάθεια που γίνεται στο κανάλι Cyprus Sailing TV. Πώς μπορούμε να διαγνώσουμε την υποθερμία? Το στάδιο της υποθερμίας που βρίσκεται κάποιος σίγουρα δεν μπορεί να μετρηθεί με θερμόμετρο στο σκάφος με ακρίβεια. Οπότε, η διάγνωση γίνεται συνήθως από την κλινική εικόνα του ή αν είναι σε θέση να μας απαντήσει σε κάποιες ερωτήσεις. Καλό είναι να προσέχουμε τα σημάδια που μας δίνει το σώμα του θύματος για να μας προειδοποιήσει ότι έχει αρχίσει να κρυώνει, πριν είναι πολύ αργά. Τα στάδια της υποθερμίας είναι τα εξής. Πρώτο στάδιο, ήπια υποθερμία. Θερμοκρασία σώματος 35 με 32 βαθμούς Κελσίου. Στα πρώτα στάδια της υποθερμίας, το σώμα ενός ανθρώπου είναι ακόμη υπό έλεγχο. Αν και αρχίζει να χάνει την ισορροπία, την δύναμη και την κινητικότητά του. Τα συμπτώματα είναι: πρώτο, ρίγος και τρίξιμο των δοντιών. Δεύτερο, πόνος και κράμπες στα άκρα. Τρίτο, ταχυκαρδία. Τέταρτο, υπέρταση. Πέμπτο, διούρηση. 6, μειωμένη συνείδηση, κρίση και απάθεια. Και έβδομο, αδυναμία συντονισμού κινήσεων και ομιλίας. Δεύτερο στάδιο, μέτρια υποθερμία. 32 βαθμούς Κελσίου έως 28. Όταν η θερμοκρασία του σώματος φτάσει σε αυτές τις πολύ χαμηλές θερμοκρασίες, ο οργανισμός αρχίζει να μην λειτουργεί φυσιολογικά και αδυνατεί πλέον να παράγει θερμότητα, ώστε να κρατήσει το σώμα ζεστό. Η λειτουργία του εγκεφάλου μειώνεται και ο άνθρωπος βρίσκεται σε κατάσταση σύγχυσης, παρόμοια με την κατάσταση μέθης. Έχουν σημειωθεί περιστατικά όπου παρά το κρύο τα θύματα αρχίζουν να γδίνονται. Το ρίγος και η προσπάθεια του οργανισμού να ζεσταθεί σταματάει. Είναι ακόμα ζωντανός, αλλά σε μια επικίνδυνη κατάσταση. Τα συμπτώματα είναι: πρώτο, βραδικαρδία και καρδιακή αρρυθμία. Δεύτερο, μείωση της πίεσης. Τρίτο, κιάνωση του δέρματος ή αλλιώς μελάνιασμα. Τέταρτο, επιβράδυση αντανακλαστικών. Πέμπτο, διανοητική σύγχυση. Έκτο, λίθαργος. 7, υποαερισμός. Και 8, σταδιακή μείωση του πόνου στα άκρα. Τρίτο στάδιο, σοβαρή υποθερμία. Θερμοκρασία κάτω από 28 βαθμούς Κελσίου. Σε αυτή τη θερμοκρασία, η καρδιά και ο εγκέφαλος του ανθρώπου δεν μπορεί να λειτουργήσει. Ο άνθρωπος βρίσκεται σε κομματώδη κατάσταση και οδηγείται σε καρδιακή ανακοπή. Τα συμπτώματα είναι τα εξής. Πρώτο, απώλεια αναπνοής, άπνοια. Δεύτερο, απουσία σφυγμού. 3, κοιλιακή μαρμαριγή. Τέταρτο, απουσία αντανακλαστικών. Πέμπτο, το δέρμα είναι μελανό. Και 6, κόμμα. Η επιβίωση πλέον θεωρείται απίθανη. Όπως είπαμε και στο προηγούμενο βίντεο, ο ρυθμός μείωσης της θερμοκρασίας στο ανθρώπινο σώμα εξαρτάται από τους εξής παράγοντες: τη θερμοκρασία της θάλασσας και του αέρα, την ταχύτητα του ανέμου, την κατάσταση της θάλασσας, το χρόνο παραμονής μέσα στο νερό, την ενδυμασία, τον τύπο σώματος του ανθρώπου που βρίσκεται μέσα στο νερό, την κατάσταση της ψυχολογίας και υγείας του ανθρώπου, το ποσοστό αλκοόλ και ναρκωτικών ουσιών στο σώμα και ο βαθμός εκπαίδευσης για επιβίωση στη θάλασσα. Πόσο επηρεάζει όμως η θερμοκρασία της θάλασσας στην πιθανότητα υποθερμίας?
Η θερμοκρασία της θάλασσας είναι ανάλογη με τον βαθμό απώλειας της θερμοκρασίας του σώματος και αντιστρόφως ανάλογη της διάρκειας επιβίωσης μέσα σε αυτή. Έτσι, σε θερμοκρασία νερού 20 βαθμούς Κελσίου και ανάλογα με τον άνθρωπο, το ρουχισμό που φέρει και τις συνθήκες, η επιβίωση κυμαίνεται μεταξύ 3 και 40 ωρών. Στους 15 βαθμούς Κελσίου μεταξύ 2 και 8 ωρών, στους 10 βαθμούς Κελσίου μεταξύ 1 και 4 ωρών και στους 4 βαθμούς Κελσίου μεταξύ 30 και 90 λεπτών. Με δεδομένο ότι στο Αιγαίο και στη Μεσόγειο η μέση ετήσια θερμοκρασία στην επιφάνεια της θάλασσας είναι 18 βαθμοί Κελσίου, γίνεται αμέσως αντιληπτή η σπουδαιότητα της άμεσης περισυλλογής του ανθρώπου από τη θάλασσα ή ακόμη περισσότερο η σημασία των προληπτικών μέτρων προκειμένου να μην πέσει καν στη θάλασσα. Πώς αντιμετωπίζουμε όμως ένα περιστατικό υποθερμίας? Η άμεση διάγνωση της υποθερμίας και η γρήγορη αντιμετώπιση της αποτελούν τα σημεία κλειδιά της υπόθεσης. Οι ενέργειες που πρέπει να κάνουμε για να δώσουμε τις πρώτες βοήθειες είναι οι εξής. Πρώτο, πάνω απ' όλα μένουμε ψύχρεμοι. Δεύτερο, βγάζουμε το θύμα έξω από το νερό και το μεταφέρουμε άμεσα σε ζεστό περιβάλλον. Αν αυτό δεν είναι εφικτό, προσπαθούμε με κάθε τρόπο να προστατέψουμε το θύμα από τον αέρα και τη βροχή. Τρίτο, αφαιρούμε γρήγορα το ρουχισμό του και τον τείνουμε με ζεστά ρούχα. Τέταρτο, αν δεν υπάρχει αυτή η δυνατότητα, καθόμαστε κολλητά ο ένας με τον άλλο ώστε να ζεσταθεί το άτομο από τη θερμότητα του σώματός μας. Πέμπτο, η τοποθέτηση ζεστών κομπρέσων στο λαιμό, στο θώρακα και στις βουβονικές περιοχές μπορεί να βοηθήσει, διότι έτσι θερμαίνεται το αίμα που κυκλοφορεί διαμέσου των μεγάλων αιμοφόρων αγκίων που περνούν από τις εν λόγω κομβικές περιοχές. Έκτο, όταν η υποθερμία είναι βαριά, καλύτερη και πιο αποτελεσματική λύση είναι ο εναγκαλισμός του από 1 ή 2 γυμνά άτομα, τα οποία με αυτόν τον τρόπο θα του μεταφέρουν τη θερμότητα του σώματός τους. Έβδομο, τον διατηρούμε σε οριζόντια θέση και ελέγχουμε τις ζωτικές λειτουργίες του οργανισμού του. 8. Εξασφαλίζουμε την αναπνοή με παροχή ιατρικού οξυγόνου αν υπάρχει στη διάθεσή μας. 9. Ξεκινάμε μια σταδιακή επαναθέρμανση. Ο ρυθμός επαναθέρμανσης δεν πρέπει να ξεπερνά τους 1 βαθμούς Κελσίου ανά ώρα. 10. Δεν πρέπει να τοποθετούμε το θύμα πολύ κοντά σε άμεση θερμοφόρα πηγή όπως ζεστό νερό ή λάμπα θέρμανσης. Η ξαφνική υπερβολική θερμότητα συμβάλλει στη διαστολή των αγκίων με αποτέλεσμα το κρύο αίμα να φτάσει απότομα στον εγκέφαλο και στην καρδιά, δημιουργώντας έτσι προβλήματα που μπορεί να οδηγήσουν ακόμη και στο θάνατο. 11. Αποφεύγουμε να θερμάνουμε πρώτα τα άκρα του σώματος, δηλαδή τα πόδια και τα χέρια, διότι έτσι το κρύο αίμα φεύγει από την περιφέρεια και πηγαίνει στο κέντρο του σώματος, επιδεινώνοντας έτσι την κατάσταση. 12. Αποφεύγουμε το τρίψιμο ή το μασάζ του θύματος της υποθερμίας. Χρειάζεται πολύ απαλή μεταχείριση, διότι υπάρχει ο κίνδυνος καρδιακής ανακοπής. 13. Δίνουμε στο άτομο να πιει ζεστά ροφήματα και φαγητά που περιέχουν ζάχαρη, μόνο όταν διατηρεί τις αισθήσεις του. 14. Δεν δίνουμε καφέ ή τσάι γιατί προκαλούν διούρηση. Δεν δίνουμε ποτέ αλκοόλ, καθώς προκαλεί διαστολή αγκίων και περαιτέρω απώλεια θερμότητας, καθώς και κίνδυνο θρομβώσεων. 15. Αν έχει όρεξη, δίνουμε στο θύμα γλυκά και σοκολάτες που περιέχουν υδατάνθρακες και ζάχαρη που γρήγορα μετατρέπονται σε θερμότητα και ενέργεια. 16. Σε σοβαρή υποθερμία όμως δεν δίνουμε ζεστά υγρά από το στόμα. 17. Επανελέγχουμε συχνά τον καρδιακό ρυθμό και τη θερμοκρασία. 18. Εάν το θύμα είναι σε ημικομματώδη κατάσταση, προσπαθούμε να τον κρατήσουμε ξύπνιο. 19. Το περπάτημα πρέπει να αποφεύγεται καθώς μπορεί να προκαλέσει καρδιακή αρρυθμία. 20. Ακόμα και όταν το άτομο ανακτήσει τη θερμοκρασία του, η παροχή θερμότητας θα πρέπει να συνεχιστεί μέχρι να μπορεί από μόνο του το σώμα να παράγει την ικανή και αναγκαία θερμότητα που θα διατηρεί τη θερμοκρασία του σταθερή. 21. Σε σοβαρές περιπτώσεις, ο άνθρωπος μεταφέρεται σε νοσοκομείο όπου γίνονται ενεργητικές μεθόδοι επαναθέρμανσης και εξωσωματικής επαναθέρμανσης αίματος, ρύθμιση του επίπεδου των ηλεκτρολιτών στο αίμα και εξασφάλιση της περαιτέρω πορείας, ώστε να μην προκληθούν ανεπανόρθωτα προβλήματα. Ας είμαστε όλοι προσεκτικοί. Η θάλασσα απαιτεί σεβασμό. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε like και share καθώς και εγγραφή στο κανάλι αν δεν το έχετε κάνει ήδη. Επίσης, αφήστε τα σχόλιά σας είτε θετικά είτε αρνητικά.